Αξιότιμη κυρία Ανέτα Δημητρίου, πρόεδρε της Βουλής και πρόεδρε του Δημοκρατικού Συναγερμού, αξιότιμη κυρία Βέλοφ Νεοφίτου και ως πρόεδρε του Δημοκρατικού Συναγερμού, κυρία Νεοφίτου, κύριε Γιάννο Λακτρίπη, αντιπρόεδρε της Δημοκρατικής Παράταξης, φίλε Ανδρέα Θεμιστοκλέους, εκπρόσωπε της Δημοκρατικής Παράταξης, αγαπητέ μου φίλε Αδόνη Γιάνγκου, ιστορικός τέλεχος του κινήματος των οικολόγων, έντιμοι κύριοι ευρωβουλευτές, κύριοι βουλευτές, θα έρθει σε λίγο μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Γιορκάκης, ο Δήμαρχος της Λευκωσίας, τον περιμένουμε. Είναι μαζί μας ο Δήμαρχος της Αγλαντιάς, ο κύριος Ανδρέας Κωνσταντίνου. Φίλοι πρώην Υπουργοί, αγαπημένοι μου Κυριάκο Κούσο, Χαράλαμπε Πετρίδη, Χριστόφορε Φωκαΐδη, φίλε Γιώργο Λυσανδρίδη, πρόεδρε της ΠΕΠ, φίλοι πρώην βουλευτές Γιώργο Γεωργίου και Σίδωρο Μακρύδη, φίλε Επαρχιακέ, φίλε Αντιπρόεδρε, Γιώργο Καρούλα, Σαραβία Ορφανίδου, στελέχη του Δημοκρατικού Συναγερμού, φίλε Μιχάλη Μουσούτσα, πρόεδρε του Εμπορικού Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Λευκωσίας, του τονίζω. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας προσφωνήσω με τα ονόματα σας έναν προς έναν. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι είναι για οικονομία χρόνου, δεν μπορώ να το κάνω. Όμως θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου για την εδώ παρουσία σας. Ξέρω πως έχετε πάρα πολλές υποχρεώσεις, αλλά ξέρω ότι η παρουσία σας εδώ έχει να κάνει με την εθνική υποχρέωση που έχουμε όλοι και αυτή η υποχρέωση ξεκινά από την Αμόχωστο. Η στήριξη σας στο πρόσωπό μου αποτελεί για μένα ιδιαίτερη τιμή και σας ευχαριστώ ξανά. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον φίλο μου, τον πρόεδρο του ΓΑΣΙ, τον Σοφοκλή Χαραλαμπίδη, για τα καλά λόγια που έχει πει για μένα και θα μπω στο κείμενο μου ρωτώντας σας, είναι ο αγώνας μας εύκολος, είναι οι συνθήκες ευνοϊκές, μπορεί η επικίνδυνη και αναχρονιστική διαχωριστική γραμμή να αποτελεί το τέλος τούτης της πολύπαθης πορείας μας. Θα έχουν αύριο τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας σε μια πατρίδα που μοιράζεται με σειρματόπλεγμα, σε συνθήκες μιας ρευστής κατάπαυσης του πυρός, που ανα πάσα στιγμή, ανάλογα με τις βουλές της Τουρκίας, μπορεί να καταλυθεί. Θα παραδοθούμε, θα χαρίσουμε τη μισή μας την πατρίδα, θα αυτοαναιρεθούμε αποδεχόμενοι πως όλα έχουν τελειώσει και πως οι επίπονοι αγώνες τόσων χρόνων ήταν μάταιοι. Ασφαλώς και όχι. Δεν αποτελεί επιλογή οτιδήποτε δεν μας απαλλάσσει από την κατοχή. Καλώς ορίσατε κύριε Τορναρίδη και κύριε Κωνσταντίνου. Έλεγα ότι καλώς ορίσατε κύριε Τορναρίδη, κύριε Κωνσταντίνο Γιορκάκη. Δεν αποτελεί επιλογή οτιδήποτε δεν μας απαλλάσσει από την κατοχή και δεν επανενώνει την πατρίδα μέσα στα πλαίσια των όσων έχουν τεθεί σαν παράμετροι λύσεις από τον ΟΗΕ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από άλλους διεθνείς οργανισμούς. Η δική μου ισχυρή πεποίθηση είναι πως το αντίδοτο, το φάρμακο, η θεραπεία σε αυτό που κατακαίει όλους μας, αυτό που τα τελευταία 50 χρόνια, λέγεται αμόχωστος. Η επιστροφή στην πόλη μας, στο πλαίσιο, επαναλαμβάνω, των παραμέτρων του ΟΗΕ, θα είναι η πύλη της σωτηρίας της Κύπρου. Το πιστεύω ακράδαντα. Για τούτο ακριβώς τον λόγο, το ζήτημα της Αμοχώστου δεν αφορά μόνο εμάς, που
που είμαστε παροσότες. Αφορά όλη την Κύπρο, όλους τους Κυπρίους, όλους εσάς. Γι' αυτό και χαίρομαι ιδιαίτερα που μαζί μας έχουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καταγωγή από την Αμμόχωστο. Δηλαδή ακριβώς αφορά όλους. Η επαναφορά της προτεραιότητας της Αμμοχώστου, λόγω ακριβώς της ιδιαιτερότητας της, όπως αυτή επιβεβαιώνεται και μέσω ψηφισμάτων διεθνών οργανισμών, θα αποτελεί την πρώτη στη έννοια μου, αλλά και το επίκεντρο των ενεργειών μου, εάν οι δημότες με επιλέξουν για να ηγηθώ του Δήμου μας. Όλες οι δράσεις του Δήμου θα έχουν ακριβώς αυτό τον στόχο, την επιστροφή. Όλα γύρω από την επιστροφή θα περιστρέφονται. Έχουμε υποχρέωση να ενοχλούμε, να διεκδικούμε, να θυμίζουμε, να παρεμβαίνουμε για να ενισχύουμε κάθε προσπάθεια προς την κατεύθυνση της επίλυσης του Κυπριακού. Ναι, θα είμαστε πανταχού παρόντες για να αποδεικνύουμε πως η Αμμόχωστος δεν χάθηκε, πως η Αμμόχωστος είναι εδώ. Έχω ζητήσει ήδη συνάντηση με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και με τον Υπουργό Εξωτερικών, ακριβώς για να συζητήσω μαζί τους και να τους μεταφέρω και δικές μας σκέψεις για την πόλη μας. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα εισηγηθούμε συνάντηση μας με την κυρία Ορκίν στην προσεχή της κάθοδος στο νησί, γιατί πιστεύουμε πως η γλώσσα των απλών πολιτών μπορεί να ενισχύσει σε μεγάλο βαθμό αυτήν των πολιτικών και των διπλωματών. Δεν θα είμαστε εμείς που θα διαπραγματευτούμε τον Κυπριακό, προς Θεού, για να μην παρεξηγηθούμε. Επιδίωξη μου είναι να πάρω τις όποιες ανοιχτές πρωτοβουλίες ακόμα πιο μπροστά. Θα συνεργαστώ με τους ευρωβουλευτές και μέσω τους με τις ομάδες τους για να προωθήσουμε νέες πρωτοβουλίες χωρίς άλλη καθυστέρηση στα ανώτερα δυνατά επίπεδα. Ο πύχης πρέπει να ανεβεί. Με την ιδιότητα μου σαν υποψήφιος δήμαρχος της πόλης έχω ήδη ξεκινήσει επαφές με συνταγματολόγους, διεθνολόγους, οικονομολόγους, εκπροσώπους οργανωμένων συνόλων νεολαίας για να συζητήσω μαζί τους θέματα Κυπριακού, προσφυγικά, θέματα νεολαίας, θέματα οικονομικής φύσεως που αγγίζουν την πόλη και τους δημότες μας. Συναντήσεις επίσης προγραμματίζονται με τουρκοκύπριους πολιτικούς και απλούς τουρκοκύπριους, οι οποίοι συμμερίζονται τη θέση μας για μια λύση στο πλαίσιο των όσων έχουν συμφωνηθεί χρόνια τώρα στη βάση των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας, χωρίς να εκφεύγουν από τη λύση της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Για να μπορέσουμε όμως να είμαστε αποτελεσματικοί, αλλά και για να μας υπολογίζουν, θα πρέπει να έχουμε την μαζική στήριξη των δημοτών μας. Η φωνή μας είναι τόσο δυνατή όση η δύναμη που μας δίνει ο κόσμος μας. Γι' αυτό, αλλά και επειδή έχουμε καθήκον και υποχρέωση, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη των παρουσιωτών, επιδεικνύοντας το αμέριστο ενδιαφέρον μας για θέματα που τους απασχολούν. Προς τούτο θα αναλάβουμε δράσεις οι οποίες κυρίως θα περιστρέφονται στους ακόλουθους άξονες. Πρώτον, οι δημότες. Οι δικαιολογημένα θυμωμένοι, αγανακτισμένοι δημότες της Αμμοχώστου αναμένουν και απαιτούν από τον Δήμο να τους εκπροσωπεί επάξια, αλλά και να αποτελεί το καταφύγιο και το αποκούμπι τους σε κάθε σοβαρό θέμα που τους απασχολεί. Με αυτό κατά νου θα εισηγηθώ μεταξύ άλλων τα εξής. Πρώτον, την δημιουργία υπηρεσιών πρόνοιας στο Δήμο. Επιβάλλεται να είμαστε δίπλα σε εκείνους που είχαν συμβολή στην δημιουργία αυτής της πόλης που εμείς σήμερα πενευόμαστε. Είναι πάρα πολλοί από αυτούς που είναι ήδη σε προχωρημένη ηλικία και χρειάζονται στήριξη σε διάφορους τομείς. Οφείλουμε να τη δώσουμε. Πέραν όμως από αυτούς, οφείλουμε να είμαστε δίπλα και σε κάθε δημότη μας που χρειάζεται την βοήθεια του Δήμου. Δεύτερον, την ανάληψη πρωτοβουλειών για επίλυση του προβλήματος της άνησης κατανομής των βαρών, της εισβολής και της κατοχής. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό
για πάρα πολλούς δικούς μας ανθρώπους που υποφέρουν τόσα χρόνια. Τρίτον, θα υποβάλλουμε εισηγήσεις για αντιμετώπιση των προκλήσεων που δημιουργεί το μερικό άνοιγμα της περιφραγμένης και το κάλεσμα της Τουρκίας προς τους δημότες μας για προσφυγή στην Επιτροπή Ακίνητης Περιουσίας. Θα διεξάγουμε κοινωνιολογική έρευνα μεταξύ των δημοτών μας που θα καταδεικνύει σημαντικά χαρακτηριστικά του σημερινού Βαροσότη, αλλά και για το πώς θα μπορούσαμε να τον πλησιάσουμε έτσι ώστε να ενισχυθούν οι σχέσεις των δημοτών με το Δήμο. Πέμπτον, βούληση μας είναι η προς το καλό της υπόθεσης μας αξιοποίηση των απλών δημοτών μας, των λογίων, των επιστημόνων, των επιχειρηματιών, της νεολαίας, των σωματείων και οργανώσεων εντός και εκτός Κύπρου και ως προς τούτο θα ξεκινήσουμε μαζί τους τον διάλογο χωρίς χρονοτριβή. Ο δεύτερος άξονας αφορά την πόλη μας. Για χρόνια τώρα, σε κάθε επίσκεψη κάποιου αξιωματούχου είτε και απλού κόσμου στο πολιτιστικό, μας ρωτούσαν πώς έχετε Δήμο αφού δεν έχετε πόλη. Η απάντησή μας ήταν απλή και αυτονόητη. Δεν έχουμε πόλη, έχουμε όμως δημότες. Η παρέλευση όμως του χρόνου, φίλες και φίλοι, καταδεικνύει εκτιμώ πως οι δεσμοί και οι σχέσεις των ανθρώπων τόσο με την πόλη τους όσο και μεταξύ τους βρίσκονται σε μια πορεία εξασθένησης ακριβώς επειδή το συνδετικό στοιχείο, οι δρόμοι, τα σπίτια, οι γειτονιές, οι παραλίες, οι εκκλησίες, οι κήποι, τα πάρκα μας, τα σημεία αναφοράς, η πόλη μας δηλαδή, δεν είναι προσπελάσιμα. Δεν είναι ελεύθερα. Δεν βρίσκονται στην καθημερινότητα των δημοτών μας. Δεν έχουμε δηλαδή τα άψυχα αλλά απαραίτητα στοιχεία για να υπάρχει συνοχή. Το αίσθημα του ανήκειν κάπου. Αυτό φυσικά λύνεται απόλυτα μόνο με την επιστροφή. Στο μεσοδιάστημα όμως θα πρέπει να καταβληθεί προσπάθεια ώστε οι αρνητικές συνέπειες αυτού του γεγονότος να γίνουν πιο ήπιες, πιο ανώδυνες, κατά το δυνατό φυσικά. Επιβάλλεται και θα στήσουμε ένα μηχανισμό για να παρακολουθούμε επακριβώς τι γίνεται μέσα στην πόλη μας. Από πλευράς κτηρίων, από πλευράς δρόμων, από πλευράς υποδομών κτλ. Να ξέρουμε τι αλλάζει στο κάτω Βαρόσι. Να ξέρουμε τι παρεμβάσεις έχουν γίνει στον Άγιο Λουκά. Να ξέρουμε τι γίνεται με την Μαρίνα μας. Να ξέρουμε τι γίνεται με το νησί του Τζέρι. Να ξέρουμε πώς είναι οι εκκλησίες μας. Να ξέρουμε σε ποια κατάσταση βρίσκεται η περιφραγμένη, αγαπητέ Λούκα. Να ξέρουμε σε ποια κατάσταση είναι το μοναδικό μνημείο της Μεσαιωνικής πόλης. Να παρακολουθούμε επισταμένα τον τουρκοκυπριακό τύπο, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στα τουρκοκυπριακά και γενικά τα τεκτενόμενα στα κατεχόμενα μας για να μην είμαστε στο σκοτάδι. Οι όποιες παρεμβάσεις γίνονται στην πόλη μας, ναι, μας ενδιαφέρουν, πρέπει να μας ενδιαφέρουν. Και για τούτο πρέπει να ενημερώνουμε σχετικά τους δημότες μας, αλλά και να προβαίνουμε στα όποια διαβήματα χρειάζονται. Οι δημότες πρέπει να γνωρίζουν πώς είναι η πόλη και τι συμβαίνει εκεί. Κάποιοι την επισκέπτονται τακτικά και γνωρίζουν. Κάποιοι όχι και τόσο. Κάποιοι για ιδιαίτερους λόγους που είναι απόλυτα σεβαστοί δεν πηγαίνουν καθόλου. Όλοι όμως θέλουν και πρέπει να ξέρουν. Μπορεί κάποιες αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες να έχουν αυτή την υποχρέωση για τούτο το ζήτημα. Πέραν όμως τούτου, νομίζω και πιστεύω πως ο Δήμος οφείλει να έχει την δική του πληροφόρηση. Και θα την έχει. Επιβάλλεται και θα το κάνουμε. Πρόσθετα, θα επιδιώξουμε αναθεώρηση του προϋπολογισμού του Δήμου, ώστε να προσθεθούν κονδύλια για να μπορούμε να παρεμβαίνουμε μέσω των αρμοδίων αρχών και σε συνεργασία με άλλους θεσμούς στην διάσωση ιστορικών και θρησκευτικών χώρων στην κατεχόμενη μας πόλη. Παραδείγματος χάρη, για όσους γνωρίζουν, έχει καταρρεύσει εδώ και καιρό η οροφή της Εκκλησίας της Αγίας Παρασκευής, μια από τις αρχαιότερες εκκλησίες στην περιοχή μας.
Άρα αναθεώρηση του προπολογισμού για τούτους τους λόγους, αλλά αναθεώρηση του προπολογισμού και για αντιμετώπιση άλλων προκλήσεων, εξίσου σοβαρών. Αυτά και άλλα θα προσπαθήσουμε να αναλάβουμε μέσα σε ένα πνεύμα συνένεσης και σεβασμού της όποιας άλλης άποψης. Όχι άλλους διχασμούς, όχι άλλες αχρίαστες αντιπαραθέσεις. Όλοι το ίδιο επιθυμούμε, όλοι τον ίδιο σκοπό έχουμε. Ας επικεντρωθούμε σε αυτόν. Χέρι με χέρι να φέρουμε ξανά την ελπίδα, να ενισχύσουμε την πίστη. Συμπαραταχθείτε μαζί μου για να μετατρέψουμε σε πράξη την διακήρυξη μου, πως ενωμένοι βάζουμε ξανά την Αμόχωστο μπροστά. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να πω, θέλω να φύγουμε από εδώ απόψε με το μήνυμα που προσπάθησα να δώσω μέσα από την ομιλία. Ότι η Αμόχωστος δεν αφορά μόνο τους Βαροσότες. Η Αμόχωστος αφορά όλη την Κύπρο. Και παραφράζοντας τον Ζεσουί Σαρλί, που αν θυμάστε είχε γίνει τότε μεγάλος δώρος με την τρομοκρατική ενέργεια στο Παρίσι και ήταν όλοι Ζεσουί Σαρλί, εγώ θέλω να λέμε ναι, είμαι Βαροσότη. Σας θέλουμε δίπλα μας, στηρίξτε μας, βοηθήστε μας να εκλεγούμε, θα πάρουμε την Αμόχωστο μπροστά, θα φέρουμε την ελπίδα, θα κολλήνουμε την πίστη η οποία δυστυχώς δεν είναι στα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για την παρουσία σας. Ευχαριστώ όλους που είχαν συμβολή σε αυτήν την εκδήλωση. Ευχαριστώ πάρα πολύ.